κόκκινο γυαλιά κι όλα γύρω σινεμά τα βλέπω. Κι ούτε ξέρω πως να ζω, ούτε και πως να αγαπώ, τη ζωή μου επιβλέπω. Πήρα κόκκινο στυλό και τραγούδια και γράφω τραγούδια για τις φωτιές, τις φωτιές της πυρκαγιάς, τη ζωή μου αντιγράφω. Πως μ' αρέσει αυτός ο ήλιος, πως μ' αρέσει αυτός ο ήλιος, πως μ' αρέσει το πρωί. Κι είναι πάσανο ο φίλος, είναι πάσανο ο φίλος που φωνάζει εκτροχή. Πως μ' αρέσει το φεγγάρι, πως μ' αρέσει το φεγγάρι, ώρα βγαίνει να με δει. Και κρατάει το φανάρι, και κρατάει το φανάρι στις αγάπης στην πληγή. Θα σου κάνουμε οικονομία. Μαμά, δεν υπάρχει μία. Απολύθηκα. Τι ώρα να περάσω να σε πάρω? Κάνα μισάωρο. Οδυσσέα! Α, Φανή. Γεια σου, αγάπη μου. Με τρόμαξες. Καλώς ήρθα, αγάπη μου. Καλώς ήρθες. Πότε ήρθες? Πριν από λίγο ήρθα να σου κάνω έκπληξη. Α, τι, δεν θα βγούμε δηλαδή? Όχι, μου έτυχαν 3 πανωτά ραντεβού. Τι ξέχασε πάλι σήμερα το κοριτσάκι μου? Πας καλά, μόλις σου σώσα τη ζωή. Σε όλα θέλουν πτυχίο. Έχεις την εμπειρία σου, βρε. Ποια εμπειρία, σου λέω θέλουν πτυχίο. Μαριάννα, έχεις κάτι στο μυαλό σου? Ήρθε η μάνα σου από το φροντιστήριο. Για να πληρώσει. Της φάνηκαν πολλά, Όχι ακριβώς. Θέλει, λέει, να προετοιμαστεί για να μπει στο πανεπιστήμιο. Ψέματα. Όχι, αλήθεια. Πλάκα μου κάνεις. Εννοείς ότι θα έρθει μαζί μου στο φροντιστήριο? Έλα, μωρό μου. Δεν είμαι το μωρό σας. Συγγνώμη, λάθος. Όχι, δεν κάνετε λάθος. Απλά έπεσε το κινητό της κυρίας και το μάζεψα εγώ. Πείτε μου, πότε θα μπορούσα να περάσω να το πάρω? Πείτε μου που είστε εσείς να σας το φέρω. Θα σου πω. Για πες μου. Έχεις να μας ανακοινώσεις κάτι? Ίσως. Να πάρετε το κοκοράκι σε κρούστα μαστίχας. Λέει ο πατέρας μου ότι είναι το καλύτερο. Κι εγώ το ίδιο πήρα. Έχουμε τα ίδια γούστα με τον μπαμπά σου. Καλή όρεξη να έχετε. Επίσης. Είναι και όμορφος ο μπαμπάς του. Τον είδες? Όχι, πού είναι? Ευχαριστώ. Νόστιμο είναι, βρε. Φάτε και το δικό μου. Γιατί καλή, τι έπαθες ξαφνικά? Αφού είπες ότι είναι το καλύτερο πιάτο. Γιατί δεν το τρως? Γιατί άλλαξα γνώμη. Κακό είναι? Και βέβαια κακό είναι, κυρά μου. Τι παράδειγμα δίνεις στην κόρη σου, ανεμοδούρα. Ορίστε, πάρ' το δικό μου. Δεν θέλω, μου πονάει το στομάχι μου. Λοιπόν, γιατί μας έβγαλες έξω? Θέλεις να μας πεις κάτι? Έλα, δεν μίλα, τι θέλεις να μας πεις? Ήθελα να σας πω κάτι, αλλά τώρα δεν θέλω. Άντε, τελειώνετε. Όχι, Ιακωβέ μου. Όχι, δεν θα αλλάξετε τίποτα από το μενού. Ναι, και τα σεντόνια κάθε 3 μέρες. Ωραία, σε παρακαλώ, ό,τι είναι πάρε με μένα τηλέφωνο, έτσι. Έλα, γεια. Σε έχει πάρει 5 φορές αυτός Ο Ιάκωβος. Ο καημένος όλο λάθηκαν. Τώρα τον εκπαιδεύω. Καημένοι είμαστε εμείς, που σου ακούμε τόσες μέρες να μιλάς συνέχεια στο κινητό. Και τι να κάνω, ρε Μάρκο, δουλειά είναι αυτή. Κάτσε στη Ρόδο να τη φροντίζεις. Αφού έχεις άγχος, γιατί μας κουβαλήθηκες? Για να σας δω. Δεν μας βλέπεις όμως. Είσαι συνέχεια με το κινητό στο αυτί. Εντάξει, μη μαλώστε, τώρα τελειώνετε. Σου να γυρίσω να τα έχετε βρει. Χαίρετε. Να καθίσω 2 λεπτάκια μαζί σας, να αφήσω και τους δικούς μου λίγο μόνους. Τους γονείς σου, Ναι, έχουν καιρό να βρεθούν και τους έχει πιάσει ένα κάτι σήμερα. Θα είναι. Μες στα μέλια. Μες στα μέλια. Κοίτα να δεις, έτσι είναι οι οικογένειες. Δεν σας άρεσε το κοκοράκι? Ξαφνικά της κόπηκε η όρεξη. Ξύπνα, καλέ. Αφού είσαι τόσο κουρασμένη, γιατί βγήκαμε να φάμε? Για να ξοδεύουμε τα λεφτά μας. Δοκιμάστε πάντως λίγο, ο μπαμπάς μου το φάγε όλο. Ωραία, δώσ' το να το φάει. Δώρα από το τραπέζι μας, πες το. Είναι αυτά που λες, πουλάκι μου. Πας καλά? Εσύ πώς με βλέπεις, να πηγαίνω καλά? Συγγνώμη, κυρία. Είναι μόνο για τους πελάτες του καταστήματος. Δεν μπορείτε να παρκάρετε.
Να πηγαίνω κι εγώ, μην έρχεσαι και οι άλλοι να ψάχνουνε. Αποκλείεται να σε ψάχνουν. Κοίτα τους, κοίτα καλέ. Ερωτευμένοι άνθρωποι είναι. Και έπειτα εσύ είσαι ολόκληρο παλικάρι. Αμάρε, μαμά, μουσκεμα με κάνες. Συγγνώμη, βρε αγάπη μου. Μα τι έπαθες, μες στη σύγχυση είσαι σήμερα. Κοίτα, αν δεν έχεις να πληρώσεις, έχω κάρτα. Θα μου τα δώσεις όμως μετά. Αμάν, βρε μαμά, με έπριξες. Κάθε πόρτα έχει το καρφί της, μην νομίζεις, ένα δράμα ζω. Ναι. Να πηγαίνω κι εγώ. Ευχαριστώ για την παρέα. Καλή συνέχεια. Χαιρετισμούς. Δεν με καταλαβαίνετε. Δεν μπορείτε να μπείτε μέσα. Γιατί, αφού θέλω να δώσω κάτι σε μια κυρία. Λοιπόν, θα μου πείτε το όνομά της και θα το πάμε εμείς. Όχι, θέλω να της το πάω εγώ. Ποπέτ. Ήρθα. Τι μου λες, πού σηκώνεσαι και πηγαίνω έρχεσαι εσύ συνέχεια. Δεν είπαμε. Είναι μια συμμαθήτριά μου εκεί πέρα και πήγα να της μιλήσω λίγο. Τουλάχιστον είναι καμιά καλή, αξίζει το πηγενέλα. Ξέρω εγώ, μωρέ. Πες μόνο σου και πες μου. Ποιο είναι αυτό το κοριτσάκι? Τελικά γιατί μας έβγαλες έξω? Γιατί αγαπάει ο Θεός τον κλέφτη, αγαπάει και τον νοικοκύρη. Πολύ καλή. Έλα μωρέ μαμά, σταμάτα. Ό,τι βλέπω λέω. Ναι, εντάξει. Να σου πω εγώ γιατί μας έβγαλε. Γιατί γαργαλούσε η τσέπη της. Θα το ρίξεις ή θα μας πρίξεις? Θα σας πρίξω. Έλα ρε Μάρκο, σταμάτα να κοιτάς έτσι, λίγη διακριτικότητα. Ναι ρε παπά, σταμάτα, ρόμπα θα γίνουμε. Τώρα, αγόρι μου. Γίναμε ήδη. Ορίστε, έπεσε το κινητό μου. Άντε τώρα να το βρει. Δεν είναι αυτό που νομίζεις, μωρό μου. Μάρκο, δεν είμαι το μωρό σου. Πάρε αργότερα. Χτύπησες αγάπη μου. Μπαμπά, είσαι καλά. Ναι. Όχι, μια χαρά είμαι, ναι. Κοίτα, εμείς δεν τελειώσαμε ακόμα. Το φαγητό μας άρεσε πάρα πολύ και σκοπεύουμε να το φάμε όλο. Πάω στο αυτοκίνητο να πάρω τη ζακέτα μου. Αμάν πια με αυτό το air condition. Πάρε τη δική μου. Εγώ θέλω τη δική μου γιατί ταιριάζει με τα ρούχα μου. Μα και οι δύο μαύρες είναι. Ναι, αλλά εμένα έχει και φιονγκάκι. Στο διάολο, γελίε. Ελπίζω όχι εγώ. Ποιος είσαι? Ο πρωινός. Τι κάνεις εσύ εδώ? Ξέρεις, μόλις μου σπάσες τα μούτρα. Ναι, συγγνώμη, πώς έγινε αυτό? Με την πόρτα, μάλλον. Πάντως από το πρωί με έχεις βάλει στο μάτι, Σου φέρα το κινητό σου, ορίστε. Α, σε ευχαριστώ. Νόμιζα ότι μου το έκλεψες. Τέλος πάντων, είναι λίγο περίεργα σήμερα. Έχεις ένα μήνυμα και πήρε ο Μάρκος και λέει δεν είναι αυτό που νομίζεις. Δεν είναι αυτό που νομίζω. Γιατί είναι? Το άλλο και είναι το άλλο και δεν έρχεται να μου το πει. Γιατί δεν έρχεται? Δεν ξέρω, Μην απαντήσεις. Ξέρω εγώ. Ωραία. Τώρα που σταμάτησα να μιλάω εγώ στο κινητό, άρχισες εσύ. Έτσι είναι δουλειές, Φανή μου, τι να κάνουμε. Αυτό σου λέγα κι εγώ πριν, αλλά δεν με πίστευες. Εδώ καταστρεφόμαστε, κυρία Φανή μου. Εκατομμύρια χάνουμε. Εγώ θα πάρω και γλυκό. Μπάρις, έχουμε γλυκά παιδί μου στο σπίτι. Κανένα. Χιλιάδες κουλουράκια, αγάπη μου. Γιαγιά έλεος, θέλω ένα γλυκό γλυκένιο. Γιατί, τα κουλουράκια μας είναι πικρά πικρένια. Είδες τι εγωιστής που είσαι. Δηλαδή μόνο οι δικές σου δουλειές είναι σοβαρές. Είπα εγώ κάτι τέτοιο. Με άκουσες, αγόρι μου, να λέω τέτοιο πράγμα? Μπα, φωνάζει, σταμάτα. Μας κοιτάζει όλο το εστιατόριο. Δεν βρίσκω άκρη με εσάς. Πάω έξω να τηλεφωνήσω με την ησυχία μου. Θα μου πεις τον κωδικό σου, νομίζω πως έφτιαξε. 35-35. Εύκολος. Η ηλικία μου. Ναι, φαίνεσαι μικρότερη όμως. Με δουλεύεις, αλλά μου φτιάξει τη διάθεση. Τώρα θα γελάσουμε. Να τα δώσεις αυτά στο λογιστήριο και να μην με ενοχλήσει κανείς. Μάλιστα. Τι έκανες, λέει? Και το πιο αστείο απ' όλα, ξέχασα πάλι το κινητό μου. Προφανώς για να το ξανασυναντήσεις, έτσι. Όχι βέβαια, απλά είδα τον Μάρκο και φούντοσα. Μη μου πεις ότι έγινε καυγάς. Όχι, ήταν η γυναίκα του και το παιδί του μέσα. Άρχισε να ψελίζει κάτι, τον έβρισα και σηκώθηκα και έφυγα. Έτσι ξέχασε το κινητό μου. Ή μάλλον ο τύπος ξέχασε να μου το δώσει. Καταλαβαίνω. Πάντως πολύ καλά έκανες που τον έβρισες τον Μάρκο. Λες, Λέω ότι ήσουν πολύ χαζή με αυτόν, αφού φαινόταν ότι κάτι έκρυβε. Μα καλά, πώς δεν το είχα καταλάβει. Κάλλιο αργά παρά ποτέ. Λέγει για τον πιτσιρικά, είναι ωραίος. Καταρχάς δεν είναι πιτσιρικάς, είναι συνομιλικός μου. Δεν τον περνάω 2 χρόνια, 3, 5.
Πώς τον λένε? 6, Αλήθεια, πώς τον λένε? Βρε καλώς τον. Πώς από εδώ πρωί-πρωί, έγινε τίποτα? Βάζεις καφέ? Βάζω. Είναι οικονομικό, οικομενικό ή οικογενειακό? Δεν ξέρω. Δηλαδή οικομενικό. Α, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για λέγε. Καλέ. Έτσι νομίζω. Αλλά είναι 35. Τι εννοείς χρονών? Καλά ρε, πώς κάνεις έτσι? Τόσο πολύ σου φαίνεται. Εξαρτάται. Αυτή ξέρει πόσο είσαι? Όχι, δεν της το έχω πει. Και αν μην της το πεις θα φύγει τρέχοντας. Πες ότι είσαι 30. Γεια σε εδώ. Μπα, δεν το φάει. Δεν φαίνεσαι με τίποτα. Να της πω 29. Ναι, αμέ. Πας και το σώσεις. Μωρ, τι λέμε τώρα? Την γουστάρεις? Δεν ξέρω. Πάντως ένα πράγμα έχω να σου πω. Με άρπαξε και με φίλησε. Αυτό ρε, αυτό είναι γυναίκα. Είδε το τεκνό και το βούτυξε. Όχι κανένα κοριτσάκι να σε τρελάνει σαν άζια και σκόνξες. Άντι χερούλη, σου φέξε πάλι. Λες. Μπα, δεν νομίζω να μου φέξε τόσο απλά. Απλούστατα. Θα το κάνετε μια-δυο φορές και αυτή θα γυρίσει σπίτι. Ναι, έτσι ξερά. Τι ξερά και χλωρά, ρε Δημήτρη. Πάλι να μπλέξεις θέλεις. Δεν πάνε 3 μήνες που χώρισες με την Εφη. 5 μήνες. Τέλος πάντων, δεν θα το πει σε κανέναν όμως, έτσι. Ούτε στο Σάκη ούτε στη μάνα μου, αν σε πάρει τηλέφωνο. Αν το μάθει η μάνα σου ότι έχεις μπλέξει με γκόμενα 12 χρόνια μεγαλύτερη, θα έρθει πετώντας από τη Θεσσαλονίκη. Δεν μπαίνει σε αεροπλάνα. Φοβάται. Τέλος πάντων, φεύγω τώρα γιατί έχω μάθημα. Και όπως είπαμε, σε κανένα τίποτα. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα, καπούλα μου. Έλα εδώ, πού πας? Δεν μπορώ. Βιάζομαι. Καλά, μην κάνεις έτσι. Καλύτερα να σε περιμένουν λίγο οι πελάτες σου. Δεν θέλω να με περιμένουν. Εγώ είμαι πάρα πολύ τυπικός. Θες όμως να μου πεις τι έγινε χτες το βράδυ? Ό,τι μπορούσε να γίνει, έγινε. Είσαι πάρα πολύ νευρικός και απόμακρος από χτες. Έχασα μια δουλειά. Μια δουλειά που την ήφερα σαν τρελός. Καλά, δουλειά όμως μπορείς να βρεις άλλη. Γυναίκα. Αχ, τρεφάνουλα μου, γιατί δεν καταλαβαίνεις. Δεν έχω όρεξη. Έχω άγχος. Δεν είναι κακό αυτό. Γιατί μέχρι σήμερα στηριζόσουν για τα έξοδά σου στο ξενοδοχείο. Φανή, ας μην υπερβάλλουμε, έτσι. Καθόλου. Ευτυχώς κρατάω βιβλίο εξόδων. Ωραία, λοιπόν. Είμαι έτοιμος να γίνω οικονομικά ανεξάρτητος. Κακό είναι αυτό? Όχι, δεν είναι καθόλου κακό αυτό. Αλλά αν σου δημιουργεί τόσο τεράστιο άγχος και τόσο κακή διάθεση, μήπως να το ξανασκεφτείς καλύτερα. Ποιο πράγμα? Ότι εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση να συντηρώ το μεγάλο μου καλλιτέχνη και ας κάνει ένα αριστούργημα το χρόνο. Όχι κι ένα. Δεν έκανα μόνο ένα. Μερικές χρονιές δεν έκανες και κανένα. Αλλά αν αυτό σε κάνει να νιώσεις καλύτερα, πιστεύω ότι θα τα καταφέρεις. Μην με κοιτάς έτσι. Ορίστε, πήγαινε. Μη σε περιμένουν οι άνθρωποι. Γεια σας. Ωραίος είσαι. Σε περιμέναμε τόσες ώρες χθες και εσύ έτρεχες να δώσεις την κυρία το κινητό της. Τι να έκανα, ρε εσύ. Εκεί που έπεσε, στραμπούληξε και το πόδι της. Να την αφήσω χωρίς κινητό, δεν λέει. Σε βρήκε Εφη. Σε όλα τα κινητά σε έψαμε χθες. Ναι, μιλήσαμε μετά. Καλά την άκουσα πάντα σου. Πέρασε και το μάθημα που φοβόταν και τελικά θα έρθει Χριστούγεννα. Ναι, μου το είπε. Τι θα κάνεις? Με την Εφη εννοώ. Τίποτα. Απολύτως τίποτα δηλαδή. Πόσες ώρες έχεις σήμερα? 3ωρο και μία επανάληψη, βάλε 4ωρο. Α, το κοίταξε το θέμα με τις περισσότερες ώρες που σου είπα. Ναι, έκλεισε. Από εβδομάδα αρχίζεις. Θα πάρεις και λατινικά Τρίτης. Ναι. Τι συμβαίνει, ρε φίλε? Ξέρω εγώ, τι συμβαίνει, ρε φίλε. Αυτό ρωτάω κι εγώ. Τι συμβαίνει και απαντά συνέχεια στο κινητό της Μαριάννας? Γιατί δεν τη ρωτάς εσύ ο ίδιος? Για δεν τη βρίσκω. Γιατί κάθε φορά που πάω να της μιλήσω, βγαίνεις εσύ και μου πουλάς ξυπνάδες. Καταλαβες? Τι φωνάζεις, άνθρωπέ μου? Εγώ φταίω που ξέχασε πάλι το κινητό της. Σε ποιον τα πουλάς αυτά, ρε ηλίθιε? Αφού σε είδα χθες το βράδυ που τη φιλούσες. Α, ωραία. Αφού μας είδες, τι ρωτάς? Λοιπόν, σε προειδοποιώ. Φύγε από μόνος σου, αλλιώς θα σε φύγω εγώ. Και δεν θα σου αρέσει καθόλου. Όρεξη που την έχεις πάντως πρωί-πρωί. Κοίτα βρε, Χριστί, αυτός είναι φιόγκος. Πολύ ωραίος, πάρα πολύ ωραίος. Ωραία, αυτά πήραν το δρόμο τους. Α, για λέγε. Τι έκανες με την αποθήκη του άντρα σου? Του ενδιαστάσει, άντρα μου, θεία. Για να τονίσεις εσύ του ενδιαστάσει, θα πει ότι δεν στην έδωσε. Ήθελε πολύ όμως. Πάρα πολύ. Αλλά λόγω των συνθήκων. Ποιων συνθήκων, μωρέ Χάζη, ποιων συνθήκων? Τις δικές μας συνθήκες εδώ μέσα τις βλέπεις που πέφτουμε συνέχεια η μία πάνω στην άλλη, όλο συγγνώμη ζητάμε.
Τι να κάνει και ο Νίκος, βρεθεία, έχει προβλήματα. Ο Νίκος έχει προβλήματα με τόσα λεφτά. Τι να πούμε εμείς, τα προβλήματα τα έχω εγώ. Και αυτός με εμποδίζει να κάνω τη δουλειά μου. Αν νοικιάζαμε ένα χώρο. Είσαι μικρή, γι' αυτό σε συγχωρώ. Γιατί εγώ είδα εδώ κάτω κάτι νοικιάζεται. Δεσποιná, σε προειδοποιώ. Αν δεν του την πάρεις στην αποθήκη με το καλό, θα του την πάρω εγώ με το κακό. Νύχια, εσύ να πας. Εσύ θα έχεις μεγαλύτερη τύχη. Εγώ δεν αφήνω τίποτα στην τύχη. Η μικρή δεν μπορεί πια εδώ μέσα να διαβάσει. Τα βιβλία της και τα τετράδια είναι γεμάτα αλεύρια και βούτυρα. Πού βγάλε και το φασούλι η κόρη μου. Μάρο, μη γελάς, θέλω να σπουδάσω. Τι θέλεις? Θέλω να πάω στο πανεπιστήμιο. Γιατί? Γιατί θέλω να κάνω κάτι σημαντικό στη ζωή μου. Θέλω να κάνω κάτι που μου αρέσει πια. Αυτό έπρεπε να το έχεις κάνει πιο μπροστά, ρε Μαριανάκη. Καλά πλάκα μου κάνεις. Αφού δούλευα για να μεγαλώσει το παιδί. Δηλαδή, τι εννοείς, ότι θα ξανακάτσεις στα θρανία? Ναι. Τι με κοιτάς έτσι? Και πώς θα γράψεις αρχαία, βρε βούρλο? Με το στυλό όπως όλοι. Και έκθεση. Κοινωνική χρησιμότητα της κριτικής σκέψης. Παγκοσμιοποίηση και μιλιταρισμός. Συγγνώμη, αυτά πώς θα τα γράψεις? Μη με ψυχοπλακώνεις. Εγώ θα πάω στο πανεπιστήμιο. Και σε 4 χρόνια που θα βγω θα μεταφράσω σε υπουργούς και πρωθυπουργούς. Μπράβο, κουράγια. Και η Σάντι τι είπε? Δεν το ξέρει. Ήταν να της το πω χθες, αλλά με όλα αυτά που γίνανε με τον Μάρκο, όλοι οι άντρες ήταν γουρούνια, παιδί μου. Αν είναι υπερβάλλεις, δεν είναι όλοι. Όλοι όσοι πέφτουν σε μένα είναι γουρούνια. Να σου βρω εγώ ένα καλό παιδί να σου περάσουν και αυτά με τα πανεπιστήμια και τις σπουδές. Τέρμα τα καλά παιδιά. Εγώ θα περάσω στο πανεπιστήμιο. Πάω να διαβάσω, πρέπει να πάρω και την ύλη. Και το κινητό σου να πάρεις από τον πιτσιρικά. Συγγνώμη, από τον 30 και κάτι. Δίκιο έχεις. Πρέπει να τον πάρω τηλέφωνο να μου το φέρει. Ή μάλλον καλύτερα να στείλω έναν courier να το πάρει, να μην τον δω κιόλας. Τι λες, καλέ? Φυσικά θα πας και θα τον δεις. Ορίστε μας ένα φυλάκι, του έδωσες. Και αν τον κουβαλάω μέχρι εδώ, δεν λέει. Άμα σε γουστάρει, θα έρθει. Και αν δεν έρθει? Step one, you say we need to talk. He walks, you say sit down, it's just talk. Smiles politely back at you. You stare politely right on through. Κάτσουμε για ένα καφέ. Δεν προλαβαίνω. Έλα να πιούμε ένα γρήγορο. Να καθίσουμε μόνο λίγο γιατί έχω και δουλειά. Πού δουλεύεις? Εγώ δούλευα σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο. Τώρα σταμάτησα για λίγο. Εσύ που δουλεύεις? Εγώ κάνω το διδακτορικό μου. Αλλά κάνω παράλληλα και μαθήματα. Διδακτορικό, Μπράβο. Δηλαδή πόσο χρονών είσαι? Κοντά στα 30. Ωραία, γιατί νόμιζα ότι είσαι και μικρότερος. Όχι. Είναι γιατί κάνω υγιεινή ζωή. Δεν πίνω, δεν καπνίζω. Και αφού δεν δουλεύεις, γιατί βιάζεσαι να φύγεις? Έχω διάφορα πράγματα να κάνω. Τέλος πάντων, πρέπει να φύγω. Τόσο γρήγορα? Θέλω να πω, ακόμα δεν σε βρήκα και θα σε χάσω. Εμένα? Εσένα. Μπορεί να σε έψαχνα καιρό, που ξέρεις. Ωραία, πρέπει να φύγω. Το κινητό μου. Αποκλείεται να το ξεχάσεις ξανά? Αποκλείεται. Σε ευχαριστώ πολύ πάντως. Μαριάννα. Σε έπαιρνε ο Μάρκος και με απειλούσε, λέει, να φύγω από τη ζωή σου. Αυτό ξεπερνάει τα όρια. Τι να κάνω δηλαδή, να φύγω? Συγγνώμη. Ναι. Έλα, μωράκι μου. Δεν είσαι θυμωμένη, έτσι? Είμαι και πάρα πολύ, μάλιστα. Κοριτσάκι μου, θα σου τα εξηγήσω όλα. Θα σε δω σε λίγο, θα σου πω τι έχει συμβεί και θα με καταλάβεις. Αφού το ξέρεις ότι σε λατρεύω. Δεν το ξέρεις? Όχι, δεν ξέρω τίποτα. Απολύτως τίποτα. Και αν τυχόν δεν τηρηθούν σωστά τα λογιστικά βιβλία και φάμε καμία καμπάνα από τις ΔΟΕ, την έβαψες, κακομοίρη μου. Ναι. Με το λογιστή μας μιλάς, αγάπη μου. Πες του, έχω κι εγώ ράματα για τη γούνα του. Πες του να πάει στο διάολο, πες του. Τι έγινε πάλι? Τίποτα. Θέλεις να πάμε κάπου να χαλαρώσεις, να φάμε και κάτι? Ναι, σπίτι μου. Ξέρω κάπου καλύτερα. Πάντως τα σπάει αυτό που θα κάνει πάντα σου. Πολύ τέλειο. Και πρωτότυπο. Καμιά μάμα δεν έχω αφήσει να το κάνει. Ναι, αυτή την αποκλειστικότητα τη χαίρομαι μόνο εγώ. Σόπαρε. Έχει μαγιά η γυναίκα. Έχει αφήσει τα βιβλία τόσα χρόνια και ξαφνικά θα τα ξαναπιάσει. Ας έπιανε οτιδήποτε άλλο. Ας έπιανε γκόμενους, τη μαγειρική, το σφουγγάρισμα. Ήταν ανάγκη να πιάσει τα βιβλία. Σιγά μωρέ Σάντι, πού ξέρεις. Μπορεί να είναι καλή και να μας βοηθήσει κιόλας. Θα φανταστείτε να αντιγράφουμε στις παρελίες από τη Ματ Σάντι. Μοναδικό! Κόψε κάτι εσύ. Έχουν περάσει 17 χρόνια από τότε. Τίποτα δεν θα θυμάται. Και θα είμαι αναγκασμένη να της τα λέω εγώ.
Όλο ερωτήσεις θα είναι. Τι είναι αυτό και τι είναι εκεί. Γιατί σε χαλάει αυτό? Γιατί δεν μπορώ να μιλάω συνέχεια με τη μάνα μου. Υπερβολική είσαι, Σάντι. Ρε πάτε καλά. Θα είναι διαρκώς μέσα στα πόδια μου. Θα με ελέγχει συνέχεια. Ούτε μια κοπάνα δεν θα μπορώ να κάνω. Μην μου τη πάτε τώρα που τη βρίσκετε cool και βλακίες. Εγώ θέλω μια μαμά φυσιολογική. Μια μαμά, ρε παιδί μου. Ωραία είναι εδώ. Είδες, πάντως καλύτερα από το σπίτι. Μένεις μόνη σου? Όχι, με τη μαμά μου και την κόρη μου. Α, έχεις ωραία παρέα δηλαδή. Δεν θα το έλεγα. 3 γυναίκες μες στο ίδιο σπίτι. Ωραίο τραγούδι. Σ' αρέσει και εσένα? Και εμένα. Είδες τελικά ότι έχουμε κάτι κοινό? Πρέπει να φύγω. Θα με πάρεις τηλέφωνο? Δεν το έχω. Το έχει. Το πέρασα εγώ στο κινητό σου. Άμα πας στο Δέλτα θα το βρεις. Έξυπνο. Λοιπόν, θα με πάρεις? Μπορεί. Τέλεια. Θα περιμένω. Και άμα δεν με πάρεις θα σε πάρω εγώ. Βορειάχρηστη, έτσι τον δέμουνε το φιόγκο σαν μαραμένο μαρούλι. Ο φιόγκος χρυσό μου πρέπει να είναι φουντωτός, ζωηρός, πεταχτός. Να τον βλέπει ο πελάτης και να λαχταράει να το λύσει, με κατάλαβες? Αμά βρε θεία, αμάν, όλο παρατηρήσεις είσαι. Όλα στραβά τα κάνω πια. Αυτό αναρωτιέμαι κι εγώ. Όλα? Γεια. Πάλι μαλώνετε εσείς? Αχ, Μαριανάκη μου, το πείσμα σου να είχα να πάρω κι εγώ μια τέτοια απόφαση σαν και εσένα να φύγω. Για το πανεπιστήμιο, λέω. Το πανεπιστήμιο σε μάρανε. Σε ευχαριστώ, ξαδελφούλα, αλλά είναι δύσκολα. Θα τα καταφέρεις, δεν σε φοβάμαι εσένα. Στην αρχή τώρα λίγο είναι δύσκολα, αλλά μετά όλα θα πάνε καλά. Λέει η Δέσποινα τώρα που βαριόταν να πάει σχολείο. Στο χωριό ποιες πήγαμε σχολείο? Ποια καλέ? Η Φοφό η άσχημη και η Σταυρούλα η χοντρή. Όλες οι άλλες παντρευτήκαμε. Και Μαριανάκη μου, την ιστορία θα τη λες εμένα, εγώ θα σου κρατάω το βιβλίο. Ευτυχώς που έχω και εσένα, γιατί αν περίμενα από τη μάνα μου... Ναι. Από εκεί δεν ακούμε καλές κουβέντες. Σιγά και θα με πάρουν τα κλάματα. Βέβαια, δεν σας αρέσει, γιατί εγώ λέω ότι σκάφη και τα σίκα. Έχουμε έξοδα, πώς θα πληρώσω το φροντιστήριο και το φροντιστήριο της μικρής. Και δεν σου μιλάω για φως, νερό, τηλέφωνο. Γιατί ασόψαμε. Ωραία μάνα, να σου ανυψώνει το ηθικό. Από τη μια την καταλαβαίνω, ανησυχεί. Αλλά απ' την άλλη δεν παίζει τη γυναίκα. Ούτε στο χωριό τέτοια καταπίεση είχαμε. Μαριάννα! Για σένα είναι. Ποιος είναι, μαμά? Δεν σου είπα να μην ξανάρθεις. Πρέπει να σου εξηγήσω, αγάπη Δεν μου. θέλω, φύγε. Η Φανή ήρθε για να χωρίσουμε. Άκουσα με, Μαριάννα. Ήρθε για να χωρίσουμε, στορκίζομαι. Μπα, έτσι χωρίζεις εσύ στο πιο ακριβό εστιατόριο με αγκαλιές, φιλιά και κρασιά. Έτσι χωρίζω κι εγώ κάθε μέρα. Πεινούσε, ήταν και το παιδί. Τι να έλεγα μπροστά στο παιδί? Ωραία, εσύ το φύγε, γιατί θα έρθει το δικό μου το παιδί τώρα, θα σε δει εδώ και θα το πει στο γιο σου. Ωραία. Θα φύγω, αλλά θα ξανάρθω. Μόνο με το χαρτί του διαζυγίου. Αφού ξέρεις ότι σε αγαπάω, Κι εγώ σ' αγαπούσα, Μάρκο μου, αλλά μου πέρασε. Δεν σε πιστεύω. Μη μ' αγγίζεις. Φεύγω. Φτάνει πια με αυτούς τους καφέδες. Από το πρωί πόσο είσαι? Αμέτρητους. Δεν το δω. Δεν θα πεις άλλο. Είσαι μέσα στον Εύρο, το καταλαβαίνεις. Μου χρειάζεται για να είμαι τούρμπο. Γιατί θα πάω τώρα στο σπίτι, θα αρχίσει η μάνα μου τις αηδίες με τις σπουδές και εγώ θα τις ορμήξω. Μην τυχόν σου ξεφύγει ότι ξέρεις κάτι. Χαθήκαμε. Δεν θα μου ξεφύγει. Αρκεί να μου το πει και να μην έρθει ξαφνικά στα μαθήματα, γιατί θα την ξεμαλιάσω μέσα στην τάξη. Μωρό μου, πάνω απ' όλα ηρεμία. Πάντως χθες δεν μας είπε τίποτα. Και αυτό είναι ύποπτο. Λες να αλλάξει γνώμη. Μπορεί. Οι αιτιολογικές προτάσεις είναι προτάσεις επιχειρηματικές. Δηλώνουν την αιτία. Τα φοβάμαι τα λατινικά. Εγώ πάλι φοβάμαι τη βλακεία. Τη Σάντι το είπες? Θα της το πω όταν γυρίσει. Να δούμε πώς θα το πάρει. Μην της πεις τίποτα, θα το χειριστώ εγώ. Χειρίσου το, δηλαδή ζητάς μετά να βοηθήσω. Γεια σας. Καλά στο πουλάκι μου. Γιαγιά, τι θα πάμε? Τα χτεσινά, δεν πρόλαβα να μαγειρέψω σήμερα. Και χτες πάλι τα χτεσινά φάγαμε. Θέλεις να παραγγείλω τίποτα απ' έξω? Ναι, τίποτα όπως το είπες.
Γιατί από εδώ και στο εξής πρέπει να κάνουμε διπλή οικονομία. Άντε πάλι. Γιατί τι έγινε πάλι? Α! Η μάνα σου αποφάσισε να δώσει εξετάσεις. Ναι, μαμά. Μου ξέφυγε. Τι εξετάσεις, είσαι άρρωστη? Λίγο είναι. Τότε τι εξετάσεις θα δώσεις? Τις ηλικίες της πράγματα. Για ζάχαρο, για διαβήτη. Τι λες, παιδάκι μου? Ακούς βλακίες της γιαγιά σου? Άντε λοιπόν, θα μου πείτε, γιατί δεν λες ρε μαμά, ντρέπεσαι? Άντε, δεν μιλά, αν τολμάς. Εμένα μου πες να μην μιλήσω. Ωραία. Θα δώσω εξετάσεις για έκθεση αρχαία. Στην ιστορία, στα λατινικά, σε βοηθάω να μιλήσεις γιατί χρονίσαμε. Δεν κατάλαβες. Αυτά θα τα δώσω εγώ. Εσύ να δώσεις εξετάσεις για αίμα, για ούρα, για κταίο και ό,τι άλλο θέλεις. Στα έλεγα εγώ, αλλά είσαι μικρή ακόμα. Γι' αυτό θα μπω στο πανεπιστήμιο. Φέτος όμως θα μπω εγώ. Δεν γίνεται να κάνουμε τα ίδια πράγματα. Δεν θα σε ενοχλήσω καθόλου. Με ενοχλεί και μόνο που το σκέφτηκες. Ρεζίλη θα γίνουμε. Στα έλεγα εγώ. Καταρχάς δεν είναι για την ηλικία σου. Έχεις δει καμία κυρία να δίνει εξετάσεις? Θα είμαι η πρώτη. Πρώτη κυρία. Ναι, πού είναι το κακό? Το κακό είναι ότι σε μάνα μου. Ωραία, κάνε ότι δεν με ξέρεις. Εμένα δεν με πειράζει καθόλου. Δηλαδή θα πηγαίνουμε στο ίδιο φροντιστήριο. Έτσι σκέφτηκα. Θα έχουμε και 50% έκπτωση. Μόνη σου το βρήκες, μπράβο. Μήπως να καθόμαστε και στο ίδιο θρανείο? Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Έχω όμως εγώ. Τεράστιο πρόβλημα. Καμία μάνα δεν είναι σαν και σένα. Ωραία, κακό είναι αυτό. Πολύ κακό. Κάκιστο. Μην πεις τίποτα. Έχω διάβασμα. Ναι, το ξέρω. Μου το είπε. Κλείνω τώρα για την δική μάνα μου. Γιατί δεν χτυπάς ποτέ την πόρτα? Γιατί είμαι σπίτι μου. Ναι. Μέχρι εδώ είναι σπίτι σου. Από εδώ και πέρα είναι πριβέ, είναι το δωμάτιό μου. Και το δωμάτιό στο σπίτι μου ανήκει. Εδώ μέσα θα μπαίνει όποιος θέλει, το κατάλαβες? Όχι. Τίποτα δεν καταλαβαίνω. Ούτε γιατί θες να σπουδάσεις, ούτε γιατί θες να δώσεις εξετάσεις, ούτε γιατί σε μάνα μου. Γι' αυτό είμαι εδώ για να στα εξηγήσω όλα. Μία άλλη φορά. Τώρα φεύγω. Δεν έχεις να πας πουθενά πάνω από το κόμμα μου. Όπου θέλω θα πάω. Είναι κρίσιμη χρονιά. Σταμάτα τα σούρτα φέρτα. Ναι. Το ίδιο σκοπεύεις να κάνεις κι εσύ? Πρέπει να περάσεις, παιδάκι μου, στο πανεπιστήμιο. Πήγαινε εσύ πρώτα να μου πεις αν είναι ωραία και μετά έρχομαι κι εγώ. Προς το παρόν το κόβω το φροντιστήριο. Φροντιστήριο τέρμα. Θα περάσω. Θα με πεθάνει. Δεν κατάλαβα πώς εννοείς το τέρμα. Αυτό που άκουσες. Αφού δέχτηκες τη μάνα μου, εγώ δεν ξαναπατάω εδώ μέσα. Και τι θέλεις να κάνω, Βρεσάντη, να της πω όχι? Να της πεις ότι δεν δεχόμαστε μαθητές άνω των 30. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ήμουν υποχρεωμένος. Θα μας καταλάβει. Με το που θα μας δει να μιλάμε θα καταλάβει τα πάντα. Σιγάρε, Σάντι, τόσο έξυπνη είναι πια. Του 19. Εγώ πάντως την κάνω. Κάτσε, βρε παιδί μου. Θα βρω μια λύση. Μπορώ να της αλλάξω το πρόγραμμα. Ίσως τη βάλω κάποιες ώρες με τον Δημήτρη. Κάνε ό,τι θες. Θα βλέπεις περισσότερες ώρες τη μάνα μου παρά εμένα. Έλα ρε μωρό μου. Μη φέρνεις την καταστροφή. Θα βρω λύση. Τίποτα δεν θα βρεις. Και εγώ θα φάω στη μούρη όλη τη χρονιά τη μάνα μου να με τσεκάρει άμα ξέρω την υποτακτική του ώρα-ωρό. Γι' αυτό ήρθε να σπουδάσει. Για να με ελέγχει. Αλλά τώρα, αν ήθελε να σε ελέγξει, θα βρει και άλλους τρόπους. Αν είχε λίγο μυαλό, ίσως. Αλλά επειδή δεν έχει, βρει και το χειρότερο και το πιο κακόγουστο. Δεν είναι έτσι, βραγάπη μου. Θέλει πραγματικά να σπουδάσει. Του χρόνου. Αλλιώς εγώ το κόβω το φροντιστήριο και θα πηγαίνω σχολείο μόνο για την πλάκα μου. Ούτε θα διαβάζω ούτε τίποτα. Και μάθημα να ξέρω δεν θα το λέω. Τώρα είναι λύσεις αυτά που λες? Για μένα είναι. Και επειδή είσαι μαμά μου πρέπει να με υποστηρίξεις. Σε υποστηρίζω, αλλά βλέπω ότι θέλει πολύ να το κάνει. Να το κάνει και καλή επιτυχία. Μαζί εξετάσεις δεν δίνουμε. Μπροστά εγώ και πίσω η μάνα μου να την γράφει από μένα. Μήπως είσαι άδικη και όχι μόνο με τη μαμά σου αλλά και με τον εαυτό σου. Τι σε πειράζει αν θέλει να σπουδάσει? Εμένα με πειράζει. Δεν θέλω να πηγαίνουμε στο ίδιο φροντιστήριο. Καλά, βρε παιδί μου, τόσα φροντιστήρια. Ήταν ανάγκη να έρθεις αυτό μαζί σου? Αφού θέλει να έρθει εκεί. Γι' αυτό τα κάνει όλα, για να με ελέγχει. Όχι, βραγάπη μου, δεν είναι έτσι. Γι' αυτό κι εγώ δεν ξαναπατάω το πόδι με εκεί και κομμένη. Τι είναι αυτά που λες, κοριτσάκι μου, έχεις κάνει τόση προσπάθεια. Τέρμα λοιπόν οι προσπάθειες. Θα γυρνάω όλη μέρα στους δρόμους. Δεν θα ανοίγω βιβλίο και θα παίρνω μόνο 0. Θα κάνω παρέα μόνο με αλήτες. Θα σκίσω τα ρούχα μου και θα κάνω τρύπες παντού. Να τις το πεις. Τι τρύπες μωρ θα κάνεις? Στα μάτια, στα αυτιά, στα μαλλιά, στα χέρια, παντού θα δεις. Και θα γίνεις ένα τρυπητό επειδή η μάνα σου δηλαδή θέλει να πάει στο πανεπιστήμιο. Δεν μου φαίνεσαι τόσο χαζή. Μπορεί όμως και να είμαι. Το ρισκάρεις? Γι' αυτό να την ψήσεις εσύ που είναι κόρη σου, να κόψει τις βλακίες και να μην έρθει μαζί μου. Θα προσπαθήσω, αλλά να ξέρεις η μάνα σου είναι αγύριστο κεφάλι. Έτσι και της μπει κάτι στο μυαλό. Δεν της το αλλάζει, θα το κάνει στο τέλος. Δεν εξαρτάται από μένα. Κάνω όμως και εσύ μια προσπάθεια. Πες
Στις να δώσει του χρόνου. Πού πας καλέ, πάλι θα βγεις? Όχι. Πάω να κλάψω. Μπορεί και να πεθάνω από το κλάμα. Ωραία. Εκείνος ο Σταγκίδης γύρευε κοπέλα για το ταμείο. Και κάτσε. Πού πας, πού πας? Στο τέρμα σου δεν βλέπεις? Κοίτα πώς τρέχει. Κοίτα. Ναι, πολύ τρέχει, μπράβο σου. Πόσους μαθητές έχεις στην τάξη? Τι? Κοίτα ερώτηση που μου έκανε για να με αποσυντονίσει. Πάρε το ψοφίμι σου, ρε. Πρόσεχε πώς μου μιλάς. Για πες πάλι πόσους μαθητές έχεις στην τάξη? Α, κάτσε να σου βάλω γκολ και θα σου πω μετά. Τι σαν την να προσέχεις όμως, Σαν να την είδα χθες να φιλιέται με κάποιον. Τι? Αυτό είναι σκευωρία, ρε! Α, στον έρωτα και στον πόλεμο αγόρι μου επιτρέπονται τα πάντα. Έλα. Είσαι κι άλλο ένα εγκολόμες. Στεναχωρήθηκες τώρα. Έλα όμως και λίγο στη θέση της. Ναι, και. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Πάντως στο ίδιο φροντιστήριο μαζί της δεν πρέπει να πας. Ωραία, να μην πάω. Αλλά και έχω έκπτωση. Δεν έχω λεφτά για πέταμα. Γιατί μου το κάνει αυτό? Μπορεί να μην αισθάνεται καλά, να μην είναι άνετη. Στην εφηβεία επάνω είναι. Τα δικά μας τα ξέχασες. Η πιο δύσκολη φάση είναι τώρα. Δίκιο έχεις. Βέβαια. Όλο προβλήματα δημιουργώ. Τι θέλω κι εγώ να σπουδάσω βλακίες. Τι λες τώρα? Έχει δίκιο και η μαμά μου και η κόρη μου. Σε πήρε από κάτω. Με πήρε και με σήκωσε. Πρέπει να βρω μια δουλειά, ό,τι να είναι, για να μπορέσω να τα βγάλω πέρα. Μόνο τα λεφτά της αποζημίωσης έχω. Δεν συμφωνώ. Εγώ νομίζω ότι αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να πας να γραφτείς σε ένα άλλο φροντιστήριο και να δημιουργήσω πρόβλημα στο παιδί μου. Μαριάννα μου, ένα καπρίτσιο είναι. Αν δεν είσαι μέσα στα πόδια της, δεν θα έχει πρόβλημα. Και στο κάτω-κάτω πώς εγκαταλείπεις τόσο εύκολα το όνειρο της ζωής σου? Εύκολα το λες. Είσαι κατοεγωίστρια, παιδάκι μου, παραδέξου το. Έλα, εμείς κολλητοί σου είμαστε. Σε εμάς μπορείς να το παραδεχτείς. Δεν είναι αργά να αλλάξεις γνώμη και να της το πεις. Τι να της πω? Ότι δεν έχεις πρόβλημα να τη δεις χαρούμενη και ευτυχισμένη. Αυτό. Τι λέτε ρε παιδιά? Μάνα μου είναι και την αγαπάω. Να της το δείχνεις που και που λοιπόν. Εγώ έτσι κάνω με τη δικιά μου. Κόφτε το έτσι. Οι δικές σας οι μανάδες κάθονται πολύ ωραία στα αυγά τους, σας πλένουν, σας μαγειρεύουν και σας φουγγαρίζουν. Δεν ήρθε καμιά τους στο σχολείο για να μπει στο πανεπιστήμιο. Μακάρι να ερχότανε. Εγώ πολύ θα το γούσταρα. Όλη μέρα κλεισμένη στο σπίτι είναι. Α, καλά κι εγώ. Από το να κάθεται όλη μέρα και να ανέχει τον πατέρα μου 1000 φορές να γίνει φοιτήτρια. Εντάξει, εμένα λείπει όλο το χρόνο. Αν μου λέει κάτι τέτοιο, δεν θα είχα αντίρρηση. Εντάξει, λοιπόν, εγώ έχω. Γιατί είμαι κολόπεδο, εγωίστρια και κακομαθημένη. Αλλά μπορείς να αλλάξεις. Πρέπει να αλλάξω, Να μην με δεις αυτά τα χαλιόανθρωπος. Ναι. Βάλε κάτι ωραίο, σεμνό και πάμε. Τι σεμνό δηλαδή? Φουστίτσα και γιακαδάκι? Όχι το παιδάκι μου, κοίτα, ενώ τον έκοψα εγώ λιγάκι για γυναικά. Καλό είναι να είσαι προσεκτική. Τι προσεκτική? Άμα έκανες ηλίθεια θα τρίξω καμιά μπουφλα. Έλα βρε! Όλα μια χαρά θα πάνε, άντε, τι σου στολίσου και φύγαμε. Αφού άφησε αυτές τις παλαπομάρες τα πανεπιστήμια και τα κουραβέξαλα, όλα θα στρώσουν, θα δεις. Παράτηρηση. Γιατί καλέ, τι σου έκανε ο άνθρωπος? Άμα σου πω, θα βάλω το κλάμα. Ναι, όχι, μην μου πεις καλύτερα, πρώτα να πιάσεις δουλειά, να χαρούμε και μετά κλαίμε. Γιαγιά. Καλώς το μου. Η μαμά. Μέσα εντύνεται. Θα βγει. Θα πάμε για μια δουλειά. Άσε, της πέρασε η Λόλα με τα πανεπιστήμια. Μια χαρά τα πάμε. Μπα, τόσο γρήγορα της πέρασε. Νωρίς γύρισες. Πώς έτσι? Δεν είχαμε τελευταία ώρα. Πού θα πας? Μου έκλεισε μια δουλειά η γιαγιά σου σε ένα ζαχαροπλαστείο. Sorry. Δηλαδή sorry για χτες. Δεν πειράζει μωρό μου. Μαμά, να σε ρωτήσω κάτι. Είμαι πολύ εγωίστρια. Άλλες φορές ναι, άλλες φορές όχι. Γιατί ρωτάς? Γιατί θέλω να ξέρεις ότι αν θέλεις να σπουδάσεις, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Αλήθεια? Γιατί άλλα μου έλεγες? Εντάξει, στο είπα πάνω στα νεύρα μου. Και στο φροντιστήριο? Ναι. Κοίτα, στο φροντιστήριο καλό θα ήταν να μην έρθεις. Αλλά αν δεν έχεις άλλη επιλογή, οκ. Δεν έχουμε και πολλά λεφτά. Μην ανησυχείς, δεν θα έρθω.
Άλλωστε είμαι πολύ μεγάλη για κάτι τέτοιο. Δεν θα έρθεις. Μπράβο. Αλλά είσαι πολύ μικρή ακόμα. Είσαι 35 χρονών, είσαι πολύ ωραία και είσαι και μαμά μου. Σ' αγαπώ πολύ. Κι εγώ. Και εσύ. Μου σε αλλάξει τα φώτα. Το βλέπεις αυτό το διαγωνισμό των αρχαίων? Ξέρεις τι βαθμό πήρε ο γιος σου? Όχι, δεν μου είπε. Βέβαια δεν σου είπε γιατί τρεπότανε 11 πήρε. Με τέτοιους βαθμούς όχι νομική δεν περνάει, ούτε ΤΕΙχθιο καλλιέργειας. Έτσι κι αλλιώς δεν τον ενδιαφέρουν τα ΤΕΙ. Κακός. Γιατί με τέτοιους βαθμούς μόνο αυτές οι σχολές έπρεπε να τον ενδιαφέρουν. Καλά, καλά. Όταν επιστρέψει θα κάνουμε μια κουβέντα, γιατί η αλήθεια είναι ότι το έχει παραξηλώσει φέτος. Άστο ρε Μάρκο. Δεν θα κάνουμε καμία κουβέντα. Το παιδί μεγαλώνει σε διαλυμένη οικογένεια. Τι θέλεις να κάνει? Διαλυμένη? Επειδή δηλαδή ο γιος μου Τεμπέλης πήρε 11 στα αρχαία, έχω εγώ διαλυμένη οικογένεια? Ρε Μάρκο, του λείπει η μαμά του. Και όταν η μάνα λείπει από το σπίτι βουλιάζει. Τι λες τώρα? Ο καπετάνιος κρατάει γερά το τιμόνι. Ούτε καν κλειδονίζεται το σπίτι, όχι βουλιάζει. Μαρκό, αποφάσισα να μείνω στην Αθήνα. Τι είπες? Ρε Μάρκο, το παιδί με χρειάζεται. Δεν λέω και ο άντρας μου με έχει ανάγκη, αλλά ειδικά αυτή τη χρονιά το παιδί με έχει απόλυτη ανάγκη. Σε παρακαλώ, μην αργήσεις το βράδυ. Το παιδί χρειάζεται και τους δύο γονείς. Το ρήμα επίγω, πώς κάνεις την πιστοποιητική? Έπηγε με εψιλονιώτα. Καλά που ζήσαμε μεσά μας. Σάντι, τι έγινε με τη μητέρα σου τελικά, θα έρθει? Όχι. Εγώ της είπα ότι αν θέλει μπορεί να έρθει. Αλλά μου είπε ότι της πέρασε η όρεξη. Λογικό. Τόσο που άκουσε η γυναίκα. Είσαι τρελή, παιδί μου. Ερχόταν εδώ η μάνα μου και θα χαιρόμουν. Θα μας έβλεπε με το σάκι και θα μας εκοδεθέτε. Σιγά μου, ρε. Εμένα πάντως μου φαίνεται πολύ προχώ. Στα δικά της. Στα δικά μου είναι πολύ πίσω. Αιώνες, μη σου πω. Καλύτερα που δεν ήρθε. Καλησπέρα, παιδιά. Αχ, νάτος. Σιγά τα σιρόπια, κολλήσαμε. Συνεχίζουμε από εκεί που μείναμε χθες. Πάμε σελίδα 109, στη σύνθεση. Ποιος θα διαβάσει? Ναι, Γιάννα, μου τα αποφάσισα. Φέτος θα μείνω στην Αθήνα. Βέβαια, χάρηκε ο Μάρκος. Ξέρεις τι είναι μετά από τόσο καιρό να είμαστε πάλι οικογένεια? Γιάννα μου, σε κλείνω, ο Μάρκος με παίρνει. Έλα, θα τα πούμε, φιλάκια. Έλα, μωρό μου. Έλα, φανούλα μου. Το ξανασκέφτηκα. Ποιο πράγμα? Αυτό που είπες. Ότι θα μείνεις εδώ φέτος. Και? Δεν γίνεται. Πρέπει να πας στο Ρόδο οπωσδήποτε. Το ξέρω ότι πρέπει, αγάπη μου, αλλά δεν θα πάω. Πρέπει να πας. Δεν γίνεται να μην πας. Θα καταστραφούμε αν δεν πας. Βρε μωρό μου, μη γίνεις υπερβολικός. 5 μήνες το χειμώνα το ξενοδοχείο δεν έχει και τόσο πολύ κόσμο. Δεν θυμάσαι καλά. Πέρσι δούλεψε σχεδόν όλο το χειμώνα. Αλλά το καλοκαίρι τι θα γίνει, Φανή, με τις κρατήσεις? Ποιος θα ενημερώνει τα πρακτορεία, τους ξεναγούς, τις αεροπορικές εταιρείες? Μην ανησυχείς, βρε καρδουλά μου, τα έχω σκεφτεί όλα. Σε λίγες μέρες κατεβαίνω κάτω, φτιάχνω βαλίτσες, τακτοποιώ και τις τελευταίες εκκρεμότητες. Έτσι κι αλλιώς θα αφήσω τον Ιάκωβο στο πόδι μου. Σωθήκαμε. Δηλαδή το αποφάσισες, το κλείνουμε το ξενοδοχείο. Αντίο δωμάτια, αντίο όλα. Κάτσε, βρε μωρό μου, να περάσει το παιδί στο πανεπιστήμιο και μετά θα φουρτσάρουμε και πάλι. Δηλαδή θα μείνεις. Τέρμα και τελείωσε. Καλά δεν χαίρεσαι λιγάκι. Πώς να χαρώ, ρε Φανή? Χαίρεται κανείς όταν καταστρέφεται? Θα πέσουν όλα τα βάρη επάνω μου. Κι εγώ είμαι ένας άνθρωπος δηλαδή. Πώς θα τα σηκώσω? Ρε εσύ, πού κορνάρεις ρε ηλίθιε? Γελίε. 10-50 είναι τα 50 δώρο από το μαγαζί. Ευχαριστώ πολύ. Να σας βλέπουμε στο γλυκό μας κατάστημα. Γεια σας. Καλώς τα κορίτσια. Ναι. Ναι, ωραία. Τι την κοιτάς, θα την αγοράσεις? Όχι βρε Αλεξάνδρα, απλά με ενδιαφέρει το πρόσωπο για τη βιτρίνα μου. Τι πρόσωπο, τι εννοείται? Για το ταμείο δεν θες? Έτσι μου είπε η μαμά μου. Αν με θέλετε για πολίτρια δεν νομίζω τι κάνω. Δηλαδή, αν μπει ένας άνθρωπος και ζητήσει μια παστούλα, με τη δώσουμε? Μπαίνει μέσα μια κυρία και θέλει ένα κιλό σοκολατάκια, να μην τις τα βάλουμε? Ένας κύριος θέλει μια λουκατίνα. Δεν θα τρέξουμε να τον εξυπηρετήσουμε? Ένα κοριτσάκι θέλει ένα παγωτό. Πολλοί κόσμος μπαίνει εδώ μέσα. Κεντρικό μαγαζί είμαστε. Μπαίνω-βγαίνει κόσμος. Και τι κόσμος, υπουργοί μέχρι και πρωθυπουργοί. Κόψε κάτι. Το λέω βρε Αλεξάνδρο μου, γιατί αν είναι έξυπνη θα κάνει γνωριμίες. Η Βούλα, η προηγούμενη, εδώ μέσα τον Τζάκο στον υδραυλικό. Εδώ τον γνώρισε. Ανήπαντρη είσαι. Λοιπόν, για το ταμείο με θέλετε για πολίτρια? Έχει δεσμό, σοβαρό δεσμό, με αρχιτέκτονα. Και τι έγινε, εδώ με 3 παιδιά και χωρίζουν. Εκεί είναι το πρόβλημα. Γιατί με θέλετε, για το ταμείο για πολίτρια? Τσαούσα είναι, σου μοιάζει, ίδια εσύ. Για να το ξαναδώ το θέμα. Κοπελάρα, αντιχαίρεσαι. Ευχαριστώ. Είχες έμπνευση. Για όλα κάνει. Όλα θα τα κάνεις εσύ.
Γιάσομαι! Άσε τι βρε, δεν τρέπεσαι. Τώρα να σηκώσεις τα μάτια σου πάνω στην άνοιξη στο κοριτσάκι μου. Κορτάκια! Άντε μην σου φέρω τόσο χαρκωσί όλο στο κεφάλι. Αλεξάνδρα. Δάσπερι, μην τρέχεις. Γιάσομαι! Δάσπερι, πού πας? Στο φροντιστήριο. Πάλι τα ίδια. Αφού τα είπαμε, τα συμφωνήσαμε. Όχι. Δεν συμφώνησα να παρατήσω τα όνειρά μου. Δεν συμφώνησα να γίνω πολίτρια. Δεν συμφώνησα να μου βάζει οποιοδήποτε χέρι. Δεν συμφώνησα να μην έχω μέλλον. Θα κάνω αυτό που θέλω και εσύ θα με βοηθήσεις. Είσαι μάνα μου και οφείλεις να με βοηθήσεις. Τι σκέφτεσαι και δεν λες κουβέντα? Τίποτα. Και είναι ωραίο αυτό το τίποτα. Γιατί ρωτάς? Γιατί κοιτάς ανηλήθιος. Ρε Κώστα, λες να πάρει τηλέφωνο. Άκου ρε κολλήματα που τρώει και τι σε νοιάζει. Άμα γουστάρεις πάρε εσύ. Ναι μωρέ, αυτό θα κάνω, αλλά άμα πάρει αυτή θα είναι αλλιώς. Για να μην εκτεθείς. Για να είμαι πιο σίγουρος. Ενώ τώρα περπατάω στα τυφλά. Αφού είσαι τέτοιος, σου αρέσουν τα δύσκολα. Πας πάντα και πολλά σε κάτι απίθανες περιπτώσεις. Η μία λείπει στην Αγγλία, η άλλη είναι 15 χρόνια μεγαλύτερη από σένα. Αυτές έχουν ενδιαφέρον. Οι άλλες δεν μου λένε και τίποτα. Μια κοπελίτσα από τη σχολή, ένα κοριτσάκι από το φροντιστήριο, κάτι πιο της ηλικίας σου τέλος πάντων. Έλα ρε Κώστα, τι σημασία έχουν οι ηλικίες? Για μας καμία, για αυτήν θα δούμε. Να δεις πως είναι όμως αυτή, σαν 25 μοιάζει. Είναι και έξυπνη και ξέρει και τι της γίνεται. Τι δουλειά κάνει? Δούλευε σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο, αλλά τώρα δεν ξέρω τι κάνει. Δεν μου είπε. Ρε εσύ Δημήτρη, δεν το ξανασκέφτεσαι άλλη μία πριν χωθείς σε αυτήν την ιστορία? Το θέμα είναι να βρω έναν τρόπο να τη δω χωρίς να γίνω ρόμπα με τα κινητά. Μάλιστα. Και αυτή τι ξέρουμε? Τίποτα. Κάπως τύπου τυχαία πρέπει να γίνει. Κάτι θα σκεφτώ. Καλά, σκέψου, είσαι τυχερός εσύ. Άμα θέλεις κάτι σου κάθεται. Λες, Εγώ σου λέω ότι μόλις βγεις από εδώ θα τη δεις να περνάει μπροστά σου. Μια χαρά τα πάει. Αυτό το ξέρω, απλά ανησυχώ γι' αυτό. Γιατί? Δεν ξέρω αν την ενοχλεί που βρίσκομαι εδώ. Αν την καταπιέζω, αν αισθάνεται άσχημα. Τι να σου πω, δεν το έχουμε συζητήσει. Προφανώς. Σας ξέρω εσάς. Εμένα. Ναι. Ναι. Είστε ο παπάς του Οδυσσέα, του συμμαθητή της Άννη. Και εσείς είστε η κυρία στο εστιατόριο. Και εγώ είμαι η Δέσποινα, η ανιψιά της. Χάρηκα πολύ. Κι εγώ. Γεια σου και γεια σου. Δεν μου λες, Μαριάννα, τι τρέχει με τον τύπο? Τίποτα. Δεν σου είπα να μην έρθεις. Πώς τίποτα? Αφού σε φέρει στο σπίτι σου, αφού τις προάλλες φιλιόσασταν, αφού απαντάει στο τηλέφωνο σου, μη μου λες τίποτα. Μαριάννα. Μην εσύ, φύγε εσύ. Καλά δεν περνάμε όμως. Τέλεια. Νομίζω. Γιατί δεν είσαι σίγουρη? Γιατί εσύ είσαι. Απόλυτα. Έχω δικαίωμα να βγαίνω με όποιον θέλω, να γυρνάω ό,τι ώρα θέλω και να κάνω ό,τι θέλω. Φωνάζεις, θα ξυπνήσεις το παιδί. Και δεύτερον, ναι, έχεις κάθε δικαίωμα. Αλλά μια οικογένεια είμαστε. Αν συμβεί κάτι κακό, να μην ξέρουμε που θα συναντηθούμε. Μείος. Τι παρόμοιος, παιδί μου, εσύ είσαι μικρή ακόμα. Εσύ, γιατί η γιαγιά μικρή είσαι.